Οι επενδύσεις στην ηλιακή ενέργεια στην Ευρώπη αυξάνονται εκθετικά, καθώς περισσότεροι επενδυτές και εταιρείες ενέργειας στρέφονται προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Όμως, η διαχείριση φωτοβολταϊκών πάρκων είναι περίπλοκη. Οι καθημερινές λειτουργίες απόδοσης, συντήρησης και οικονομικής διαχείρισης παραμένουν διασπασμένες σε διαφορετικά συστήματα και πλατφόρμες, καθιστώντας δύσκολη την αποτελεσματική λήψη αποφάσεων. Οι διαχειριστές φωτοβολταϊκών πάρκων χρησιμοποιούν πολλαπλά εργαλεία για την παρακολούθηση της απόδοσης, των οικονομικών παραμέτρων και των εργασιών συντήρησης. Η πληροφορία είναι κατακερματισμένη, με αποτέλεσμα μειωμένα έσοδα και αυξημένα κόστη. Πολλές φορές, προβλήματα στις μονάδες εντοπίζονται πολύ αργά, ενώ η έλλειψη προληπτικής συντήρησης οδηγεί σε μειωμένη ενεργειακή απόδοση. Σε όλα αυτά τα προβλήματα έρχεται να δώσει λύση το SolarSite. Το SolarSite είναι η πρώτη ολοκληρωμένη πλατφόρμα λογισμικού που συνδυάζει όλες τις απαραίτητες λειτουργίες για τη διαχείριση φωτοβολταϊκών πάρκων. Από SCADA και θερμικά δεδομένα, εργασίες συντήρησης και οικονομικές αναλύσεις, μέχρι KPIs και reports, κάθε πτυχή των πάρκων σας βρίσκεται στο SolarSite. Με τη δύναμη της τεχνητής νοημοσύνης, προσφέρει αυτοματοποιημένες αναλύσεις, προληπτικές εργασίες συντήρησης και real-time insights, διασφαλίζοντας ότι κάθε απόφαση για τα πάρκα σας βασίζεται στη μεγάλη εικόνα. Το SolarSite προσαρμόζεται στις ανάγκες κάθε διαχειριστή φωτοβολταϊκού πάρκου, προσφέροντας 3 εξειδικευμένες λύσεις. SolarSite Premium. Η πλήρης all-in-one πλατφόρμα μας για τη συνολική διαχείριση, παρακολούθηση απόδοσης και συντήρηση των πάρκων σας. SolarSite Technical. Απευθύνεται σε τεχνικές ομάδες και μηχανικούς. Εστιάζει στη λειτουργική και τεχνική ανάλυση των πάρκων, προσφέροντας real-time παρακολούθηση απόδοσης, ανίχνευση προβλημάτων και διαχείριση συντήρησης. SolarSite Financial. Απευθύνεται σε επενδυτές και οικονομικούς διαχειριστές. Παρέχει αναλυτικά οικονομικά δεδομένα, KPIs, cash flow projections και βελτιστοποιημένη στρατηγική κερδοφορίας. Ας δούμε το SolarSite σε δράση. Το SolarSite προσφέρει μια σειρά από καινοτόμες λειτουργίες. Αρχικά, ολοκληρωμένη διαχείριση και παρακολούθηση των πάρκων. Όλα τα δεδομένα, τεχνικά, διαχειριστικά και περιβαλλοντικά, συγκεντρώνονται σε ένα ενιαίο dashboard. Έτσι, κάθε διαχειριστής έχει πρόσβαση στην κορυφή της σελίδας, σε μια real-time επισκόπηση της κερδοφορίας και της ενεργειακής παραγωγής. Παρουσιάζονται τα κέρδη των πάρκων, η εξοικονόμηση CO2, καθώς και το επιπλέον κέρδος που έχει παραχθεί χάρη στο SolarSite, με συγκρίσεις και ποσοστά επίτευξης στόχων. Για διαχειριστές με πολλά πάρκα, το SolarSite παρέχει δυναμική χαρτογράφηση όλων των εγκαταστάσεων. Κάθε σημείο στον χάρτη αντιπροσωπεύει ένα πάρκο και με ένα κλικ εμφανίζονται τα αναλυτικά δεδομένα του. Ένα ακόμα εργαλείο που έχουμε σε αυτή την κατεύθυνση είναι η κατάσταση των φωτοβολταϊκών μονάδων, που εμφανίζεται με ποσοστά λειτουργίας και σφαλμάτων. Δεύτερον, οικονομική ανάλυση. Οι real-time γραφικές αναπαραστάσεις της οικονομικής και ενεργειακής απόδοσης επιτρέπουν τη σύγκριση εσόδων, εξόδων και παραγωγής σε διαφορετικές χρονικές περιόδους και για διαφορετικά πάρκα. Επιπλέον, η ανάλυση κερδοφορίας ανά πάρκο βοηθά στον εντοπισμό των πιο κερδοφόρων πάρκων και τη λήψη οικονομικών αποφάσεων. Τέλος, οι διαχειριστές μπορούν να δημιουργούν εξατομικευμένα reports. Με αυτό το τρόπο, μπορούν να εστιάσουν σε οικονομικές, τεχνικές ή περιβαλλοντικές παραμέτρους, καθώς και σε εξατομικευμένα KPIs. Τρίτη λειτουργία, αυτόματη ανίχνευση προβλημάτων με AI. Το SolarSite χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη για να αναλύει SCADA και θερμικά δεδομένα, ανιχνεύοντας δυσλειτουργίες τη στιγμή που συμβαίνουν. Έτσι, οι διαχειριστές ενημερώνονται άμεσα για προβλήματα που επηρεάζουν την απόδοση των πάρκων τους μέσω του συστήματος ειδοποιήσεων. Όλες οι σημαντικές ειδοποιήσεις κατηγοριοποιούνται και προτεραιοποιούνται, είτε αφορούν συντήρηση είτε οικονομικές αποφάσεις. Από εδώ, ο χρήστης μπορεί να επιλέξει τις κατάλληλες ενέργειες, διατηρώντας τον έλεγχο των πάρκων του.
Τέλος, προληπτική συντήρηση. Η έξυπνη διαχείριση συντήρησης του Solar Site περιλαμβάνει τόσο reactive όσο και preventive maintenance. Ανιχνεύει επίγοντα προβλήματα, όπως σφάλματα inverter, και ταυτόχρονα προβλέπει πιθανές βλάβες μέσω ανάλυσης δεδομένων και AI, δημιουργώντας αυτόματα τις αντίστοιχες εργασίες που εμφανίζονται εδώ. Όλες αυτές οι εργασίες μπορούν να ανατεθούν και να δρομολογηθούν κατευθείαν επιλέγοντας την αντίστοιχη ενέργεια. Μέσω αυτής της δυνατότητας που υποστηρίζεται και από τη σελίδα του Workgroup, βελτιώνεται η συνεργασία των ομάδων συντήρησης. Με το Solar Site, η διαχείριση φωτοβολταϊκών πάρκων γίνεται πιο εύκολη, αποδοτική και κερδοφόρα από ποτέ, συγκεντρώνοντας όλα τα δεδομένα σε ένα έξυπνο διαδραστικό περιβάλλον. Επενδύστε σήμερα στο μέλλον της ηλιακής ενέργειας. Ζητήστε ένα demo και δείτε το Solar Site σε δράση. Επενδύστε στην τεχνολογία που θα καθορίσει το μέλλον της ηλιακής ενέργειας.